Επισκέφθηκα κάποτε τον Άγιο Παΐσιο, όταν η φήμη του δεν ήταν πολύ μεγάλη και απλωμένη σε όλη την Ελλάδα. Λίγοι τον ξέρανε και μιλούσαν γι' αυτόν. Πήγα στο καλύβι του και μετά από τη συζήτηση έκανα να φύγω. Και αφού προχώρησα 300 μέτρα, με φωνάζει. «Ω Σωτήρη, ω Σωτήρη, τι θέλεις γέροντα?» «Γύρνα πίσω», λέει, «για να σου δώσω 2 φανέλες που έχω». «Γέροντα, έχω», λέω. «Μου έχει πλέξει η μάνα μου και δεν θέλω άλλες. Δώστε τες αλλού». «Έλα πίσω, παιδί μου», λέει, «είναι μετσοβίτικες, ωραίες, χοντρές φανέλες». «Γέροντα, δώστε τες αλλού». Δεν τις πήρα και τώρα στενοχωριέμαι που δεν τις πήρα, γιατί θα τις είχα κοιμήλιο να τις φοράνε οι άρρωστοι και να γίνονται καλά. Αλλά τότε δεν ήξερα ποιον άνθρωπο είχα γνωρίσει μέχρι τότε. Ήξερα ότι είναι ένας ευλαβής μοναχός, χαρισματικός, όλα αυτά το ήξερα, αλλά δεν ήξερα ότι είναι και Άγιος. Γι' αυτό έπεσα έξω και μετάνιωσα για αυτή μου την ενέργεια, αλλά είναι αργά τώρα. Ήξερε τι σκεπτόμουνα. Μια μέρα κατηφόρησα προς το κελί του γέροντα, έχοντας στο μυαλό μου κάποια σκέψη που με απασχολούσε και έλεγα: εάν ένας ιερέας είναι παντελώς ανάξιος, δηλαδή είναι φωνιάς, μοιχός, τι να πάρεις από αυτό? Θα πας να κοινωνήσεις από αυτόν τον άνθρωπο? Είναι έγκαιρο τελικά? Καλά, φτάνω στο καλυβάκι του γέροντα, μπαίνω μέσα, με χαιρέτησε ο γέροντας και λέμε να κάτσουμε απ' έξω, λέει, στα κούτσουρα. Και ήμασταν οι μόνοι μας εκεί πέρα, δεν είχε άλλο άτομο. Κάπου ξετυλίγει τον κόρφο του, πήγε μέσα, βρήκε ένα χαρτί, βγαίνει έξω. Ήταν ένα κιτρινισμένο χαρτί φθαρμένο. «Θα σου διαβάσω κάτι», μου λέει. Και αρχίζει και διαβάζει. «Επιστολή του Αγίου Βασιλείου προς χριστιανών τεινά δεινός σκανδαλισθέντα επί ιερή αναξίου». Και διάβασε ακριβώς το γνωστό, οι περισσότεροι το ξέρετε, παπάς που έχει σκοτώσει, ότι έρχεται ο παπάς το πρωί να ανοίξει την εκκλησία με το σκοτωμένο στην πλάτη. Κρύφτηκε τώρα ο χριστιανός που ήθελε να δει. Λοιπόν, και είδε, αφήνει τον σκοτωμένο έξω από την εκκλησία, την πόρτα, ανοίγει την πόρτα, ευθυτενής μπαίνει μέσα, παίρνει καιρό, λειτουργεί, δεν τρέχει τίποτα. Κοινώνει στον κόσμο, μοιράζει αντίδωρο, έφυγε ο κόσμος, κλειδώνει την εκκλησία, ξαναπαίρνει το σκοτωμένο στην πλάτη και φεύγει. Μου λέει, κατάλαβες κάτι? Πώς δεν κατάλαβα, γέροντα, του λέω. Ό,τι κατάλαβε και εκείνος με την επιστολή του Αγίου Παϊσίου. Ότι ό,τι κάνει ο ιερέας είναι έγκυρο. Έγκυρο είναι. Η λειτουργία, κοινωνεί τον κόσμο, μοιράζει αντίδωρο, βαφτίζει, παντρεύει, είναι όλα έγκυρα. Θα απολογηθεί ο ίδιος για τις αμαρτίες του. Έτσι ακριβώς. Τα λουκούμια. Αγαπητοί μου, ίσως εδώ να μην με πιστέψετε, γιατί θα πείτε, ας πούμε, πού ήσουνα τόσα χρόνια και δεν μας τα έλεγες. Ίσως απορρίσει και ο Άγιος Ροδοστόλου, δεν του είπα τίποτα. Αλλά θα με κατανοήσει, διότι ο γέροντας είπε μην πεις τίποτα. Τι να έλεγα. Τι να έλεγα, ας πούμε. Τώρα όμως έχει λυθεί η γλώσσα μου. Ό,τι θα πω είναι καταγεγραμμένο στο βιβλίο του πατρός Ευθυμίου του Καψαλιώτου, που το έγραψε το 2007 με τα αρχικά του ονόματός μου, π σίγμα α, πατήρ Σωτήριος Αθανασάκης, και είναι γεγονός. Χειμώνας 1980, χιόνια. Ήμουν ο μαθητής της σχολής και πήγα στο κελί του γέροντα για συζήτηση. Ήταν και άρρωστος ο γέροντας και εκείνη την ημέρα δεν είχε δεχθεί επισκέψεις, είχε γρίπη. Εμένα μου άνοιξε όμως. Ήταν βραδάκι.
είχε χιόνια γύρω-γύρω, λοιπόν έκανε και πολύ κρύο. Φτάνω λοιπόν, τραβάω το σειρματόσχηνο, ακούστηκε το κουδουνάκι, βγαίνει έξω, με βλέπει. Μου ρίχνει το κλειδάκι κάτω μέσα από το σειρματόσχηνο, ανοίγω και πήγα. Και μου λέει, είμαι άρρωστος, μου λέει, αλλά εσένα σου άνοιξα. Μου λέει, δεν άνοιξα σήμερα. Δεν με αφήνει ο κόσμος να πεθάνω, μου λέει. Γέροντα, τι το λέτε αυτό, λέω. Σας έχει ο Θεός, λοιπόν, για να βοηθάτε τον κόσμο. Έτσι κι εγώ λέω, μου λέει. Αλλά κάτσε εσύ, μου λέει. Έκατσα μέσα. Λοιπόν, βγαίνει, δεν έχω τίποτα να σε φιλέψω. Τίποτα δεν έχω σήμερα. Δεν θέλω τίποτα, του λέω. Βγαίνει έξω, παίρνει ένα σκουριασμένο τενεκέ από μακεδονικό χαλβά. Παλιότερα ξέρουμε ότι κυκλοφορούσε αυτός ο τενεκές με το χαλβά, ένας μακεδονικός χαλβάς, και ήταν πεταμένος έξω. Βάζει χιόνι μέσα, εγώ έβλεπα από την πόρτα, ήταν ανοιχτή η πόρτα, και το σμίγει με τα δακτυλά του και το φέρνει μέσα. Το μόρφωμα αυτό είχε ακριβώς το αποτύπωμα από τις δακτυλές. Όπως παίρνουμε το ζυμάρι, ας πούμε, έτσι, και το σφίγγουμε και φαίνονται δακτυλές, έτσι ακριβώς. Μου λέει, πάρε, μου λέει. Παίρνω και του λέω, ωραία τα λουκούμια, γέροντα, του λέω, τραγανά λουκούμια. Και μου λέει, χιόνι είναι, το είπε γελώντας, χιόνι είναι. Του λέω, δεν έφαγα 1, 2, 3, 4. Του λέω, δεν θέλω άλλα, του λέω. Πάρ' τα μαζί σου, μου λέει, και να δώσεις, λέει, και στους άλλους εκεί που θα πας. Τα πήρα μαζί, αλλά μην πεις τίποτα, μου λέει. Τα πήρα, έφτασα στο κελί εκεί στη σχολή, στο δωμάτιο, ήταν κι άλλοι 4 εκεί μέσα. Δεν τους είπα τίποτα, αλλά πάρτε, δεν θέλουμε, είπε, δεν θέλουμε. Θα το μετανιώσετε, τους είπα εγώ. Τώρα πώς θα το μετάνιωναν, το έδειξε η πορεία, η ιστορία. Λοιπόν, όντως και εγώ μετάνιωσα για τις φανέλες που δεν τις πήρα, και όσοι δεν πήραν τα λουκούμια μετάνιωσαν και αυτοί. Αυτή την εμπειρία μου αισθάνθηκα την ανάγκη μετά την κοίμηση του γέροντα να την πω. Εάν βρίσκετε ωφέλιμα τα βίντεο που σας παρουσιάζουμε στο κανάλι μας, παρακαλώ κάντε εγγραφή. Μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε αυτή την ευλογημένη προσπάθεια. Σας ευχαριστούμε πολύ.